Μετά ως λυτροπίσαν τον ίνο. Φοράκια. Ποιος δεν το πήρω. Πες το νερό τώρα. Έλα το νερό πάλι. Δεν το ξέρω, περίμενα το κανάλι. Πάμε Νίκο το καλό το πίσω σαν έτσι πάμε. Χριστός σταμάτα! Πάμε ρε μαλάκα! Βλέπω την όφηση με σταματάτε ρε και περίμενε. Άμα ένας καλλιτέχνης δεν κάνει Κολώνει. Χριστός ανέστη! Δεν μας παίρνει. Δεν πάρω χώρο γιατί είναι πούστη. Όπου τα γέλια Κυριακούς θα κάνουν. Εγώ κάτι Κυριακούς μου. Αυτούς έκανα το γέλιο γι' αυτό. Αλλάξει το βιντεάκι, σχολό με λάθος στο Ηράκλειο μετά.